Η Ιατρική Φροντίδα είναι ένα πρότυπο ιατρικό διαγνωστικό κέντρο που ειδικεύεται στον τομέα της προληπτικής ιατρικής και πρωτοβάθμιας περίθαλψης με πολυετή πείρα και παράδοση στην υψηλών προδιαγραφών παροχή υπηρεσιών υγείας. Το κτίριο έχει διαμορφωθεί έτσι ώστε να ανταποκρίνεται στις ανάγκες και τους στόχους της εταιρείας και να πληρεί τις προδιαγραφές του Υπουργείου Υγείας. Ο άρτιος και τελευταίας τεχνολογίας εργαστηριακός εξοπλισμός μας επιτρέπει τη διενέργεια 1.600 και πλέον εξειδικευμένων και κοινών εργαστηριακών αναλύσεων και απεικονιστικών εξετάσεων. Η αξιοπιστία των εργαστηριακών αποτελεσμάτων διασφαλίζεται με την εφαρμογή του συστήματος διαχείρισης ποιότητας ISO. Τα εργαστήρια υπόκεινται και σε εξωτερικό ποιοτικό έλεγχο από τον ΕΣΕΑΠ και την Ελληνική Αιματολογική Εταιρεία. Οι συνεργάτες μας παρακολουθούν στενά τις διεθνείς εξελίξεις και τάσεις, ώστε να είναι σε θέση να εντοπίζουν ορθά και έγκαιρα τις νέες μεθόδους. Στα πλαίσια των δραστηριοτήτων μας έχουμε συμβληθεί με τα περισσότερα ασφαλιστικά ταμεία και διενεργούμε ετήσιους προληπτικούς ελέγχους υγείας για ασφαλισμένους μεγάλων ασφαλιστικών ομίλων.